Μάλιστα. Λοιπόν, ο Άγγελος Μπουράκης είναι πάλι εδώ μαζί μας. Η κυρία Βλεπάκη. Γεια σας, κυρία μου. Γεια σας, κυρία και πάλι. Θα ξεκινήσουμε με τον Άγγελο, γιατί σήμερα η καθημερινή φιλοξενία είναι ένα συγκλονιστικό θέμα, η αλήθεια είναι. Δεν το είχα σκεφτεί ότι το 1 πέμπτο των κρατουμένων στις ελληνικές φυλακές είναι από διακίνηση μεταναστών. Ούτε εγώ το ήξερα, να σου πω την αλήθεια. Mm-hmm. Δηλαδή, τα στοιχεία τα οποία αποκαλύπτει σήμερα η καθημερινή, μάλιστα στο πρωτοσέλιδο της κιόλας, είναι πολύ χαρακτηριστικά για το τι συμβαίνει τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας. Το 20,8% των κρατουμένων στις φυλακές είτε είναι υπόδικοι, δηλαδή δεν έχουν δικαστεί ακόμα, είτε έχουν καταδικαστεί και εκτείνουν τις ποινές τους, είναι κατηγορούμενοι για διακίνηση παράτυπων μεταναστών. Σε απόλυτα νούμερα, μιλάμε για 2.223 κατηγορούμενους σε 10.678. Ποια κατηγορία αδικήματος τους περνάει μόνο για λίγο, με 2.508 φυλακισμένους? Μόνο τα ναρκωτικά. Τα ναρκωτικά. Μόνο τα ναρκωτικά. Μόνο τα ναρκωτικά. Άρα, προσθετικά το 50% και πάνω είναι αυτές οι δύο κατηγορίες. Ακριβώς. Σχεδόν να τους βάλεις μαζί πλησιάζουν το 50%. Θέλω να σας πω ότι έχουν πυκνώσει πάρα πολύ και οι συλλήψεις, κυρίως και στα βόρεια χερσαία σύνορα της χώρας μας. Μάλιστα, όπως αποκαλύπτει η καθημερινή στην Ανατολική Μακεδονία, Θράκη, μόνο τον περασμένο μήνα συνελήφθησαν 91 διακινητές. Και εδώ υπάρχει ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό στην νομοθεσία, η οποία είναι, θέλω να σας πω, πάρα πολύ αυστηρή. Γιατί για κάθε μετανάστη, τον οποίο μεταφέρεις παράνομα, επιβάλλεται ποινή πολύ πιθανό και 10 ετών. Γι' αυτό έχει μένουν σκοπό περισσότερο χρόνο εκεί, ενώ είναι για διακίνηση ακριβώς, δηλαδή έχει μεταφέρει 10 μετανάστες, μπορεί να ακούσεις 100 χρόνια κάθειξη. Αυτό φυσικά δεν σημαίνει ότι θα εκτίσει 100 χρόνια. Αλλά δεν δίνει και το δικαίωμα νόμος να έχεις αναστολή στην έφεση. Δηλαδή δεν μένεις ελεύθερος μέχρι το εφετείο.